Σε μια μικρή λεκανίτσα ρίχνουμε μια πορτοκαλάδα με ανθρακικό Βίκος 330 ml, ένα νεροπότηρο ζάχαρη άχνη και ένα σφινάκι ηλιέλαιο και ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Ανακατεύουμε για 20 δευτερόλεπτα. Έπειτα θα προσθέσω το ξύσμα για το χυμό από ένα σχετικά μεγάλο νεράντζι. 2 νεροπότηρα αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, 300 γραμμάρια. Αν όμως δεν έχετε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, τότε θα βάλετε ένα φακελάκι baking powder των 15 γραμμαρίων. Ανακατεύουμε πάλι με γρήγορες κινήσεις για 30 δευτερόλεπτα. Σε 2 φορμάκια του κέικ, εγώ έχω αλουμινένια μιας χρήσης 25 και 6 εκατοστά. Αν δεν έχουμε τέτοια φορμάκια, μας κάνει μια φόρμα του κέικ 28 με 30 εκατοστά. Καθαρίζουμε τη λεκανίτσα καλά, έτσι ώστε να μην αφήσουμε τυχόν μείγμα. Και αφού ταρακουνήσουμε τα φορμάκια μας στην επιφάνεια της εργασίας 2-3 φορές καλά, για να καταλάβει το μείγμα όλη την επιφάνεια μια χαρά, ρίχνουμε στο ένα προαιρετικά αμύγδαλο φιλέ και στο άλλο καρύδα. Και πάμε να τα βάλουμε κατευθείαν στο προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου με αέρα, 190 βαθμούς Κελσίου με αντιστάσεις για 35 έως 45 λεπτά. Κάνουμε το τεστ με το μαχαιράκι, το ξέρετε, αν όχι αφήστε το και αυτό θα βγει. Μην το φοβόσαστε. Και ήρθε η στιγμή που θα το δοκιμάσω. Τέλειο. Και δεν είναι πολύ γλυκερό, ό,τι πρέπει για το γαλατάκι, το τσαγάκι και το καφεδάκι. Είναι μαλακό και έτσι αφήνει αυτή την υγρή αφράτη αίσθηση. Τι να πω, ξετρελάθηκα και μέσα σε 1 λεπτό με ένα αναψυκτικό.